Γεια σας, είμαι η Χαρά, η μαμά του Κωστή και μαζί με την Καλλιόπη, τη μαμά του Νικηφόρου και τη Μυρτώ, τη μαμά του Χρήστου, θα μιλήσουμε για άλλη μια φορά για αυτό που δεν μιλάει κανείς, για το θάνατο του παιδιού μας. Γεια σου Μυρτώ. Γεια σου Χαρά, γεια σου Καλλιόπη. Γεια σας κορίτσια. Ε, Εδώ πρέπει να πούμε ότι η Μυρτώ Επισπηνή είναι εκείνη που ξεκίνησε για πρώτη φορά στην Ελλάδα τις ομάδες πενθούντων γονέων μετά το θάνατο του γιού σου, του Χρήστου. Γι' αυτό εγώ σου είμαι προσωπικά ευγνώμων και ήταν πάρα πολύ σπουδαία κίνηση. Την έμαθα πάνω στην πιο συγκλονιστική στιγμή της ζωής μου. Από την Καλλιόπη το έμαθα. Το συνολικό εύρος της έκτασης του εγχειρήματος αυτού. Καλλιόπη. Μμ. Θες να μας πεις 2 λόγια για αυτή την ομάδα, για αρχή? Ναι, ε, αυτή η ομάδα δημιουργήθηκε στην καρδιά μου, στην ανάγκη μου και στον πόνο μου. Ένα βράδυ, ε, περίπου μες στην πρώτη εβδομάδα της απώλειας του Χρήστου, καθόμουν ένα βράδυ και ξαφνικά έκλεισα τα μάτια μου, έκανα έτσι τα χέρια και ένιωσα ανθρώπους που δεν υπήρχαν ακόμα, αλλά που ήμασταν αγκαλιά με τον ίδιο πόνο. Και όταν το βίωσα αυτό, ήταν σαν να το βίωσα πραγματικά, είπα αν είναι κάτι να με κρατήσει στη ζωή με σώαστας φρένας και χωρίς να αρρωστήσω κτλ. Είναι μόνο να είμαι μέσα σε μια αγκαλιά ανθρώπων που αντιλαμβανόμαστε βαθύτατα, χωρίς πολλά και μοιραζόμαστε αυτό που μας συμβαίνει. Και έτσι τότε, από την άλλη μέρα δηλαδή, επικοινώνησα με τον τότε δήμαρχο Κηφισιάς, το Θωμάκο, τον Γιώργο το Θωμάκο, που μάλιστα με τον Χρήστο παίζανε και θέατρο ερασιτεχνικό και γνωρίζονταν πολύ καλά. Και μάλιστα ο Γιώργος Θωμάκος, όπου έπαιζε θέατρο ο Χρήστος έτρεχε και τον έβλεπε, ήταν πάρα πολύ κοντά. Και του μίλησα για αυτή μου την ανάγκη, γιατί ήταν σαν ανάγκη, δεν ξεκίνησε σαν προσφορά, ξεκίνησε ως ανάγκη επιβίωσης. Και πραγματικά έκανε ό,τι μπορεί να κάνει ένας δήμαρχος. Μου είπε, διάλεξε, θα σου δώσω δίπλα σου κάποιους ανθρώπους να σε βοηθήσουν να βρεις όποιο χώρο θες, όποια ώρα θες, θα το ανακοινώσουμε μέσα από τα ιστοσελίδα του Δήμου Κηφισιάς, και έκανε πραγματικά ό,τι καλύτερο μπορούσε. Και έτσι ξεκίνησε αυτή η ομάδα περίπου 3 μήνες μετά από όταν το ζήτησα, και είχα αφήσει το τηλέφωνό μου και με παίρνανε μαμάδες, περισσότερο μαμάδες, μπαμπάδες είναι πολύ σπάνιο, και βρισκόμασταν για ένα καφέ, γνωριζόμασταν και μετά το Σάββατο 5 με 7 είναι σταθερά πια, είναι σχεδόν 2 χρόνια αυτή η ομάδα. Και τώρα έχει Είναι. και σταθερή ψυχολόγο, τη Μαργαρίτα την Ναι, Κουρτίδου. πρέπει να αναφέρω ότι στην αρχή δεν θα το είχα ξεκινήσει, γιατί ήμουνα σαν παιδάκι ανήμπορο, δηλαδή χρειαζόμουν υποστήριξη. Αν δεν βρισκόταν τότε μια εθελόντρια ψυχολόγος, γιατί δεν είχα ούτε το νου, ούτε την δυναμική να ψάξω ένα επαγγελματία. Δηλαδή δεν υπάρχουν πολλά λόγια να εξηγήσω πόσο δεν μπορούσα να κάνω τίποτα πρακτικό. Μα ακριβώς αυτό κάνει και τόσο σπουδαίο αυτή τη δημιουργία της ομάδας, ότι τότε όταν πεθαίνει το παιδί, δεν μπορείς να λειτουργήσεις. Δεν υπάρχει κανένας πόρος να εξοικονομήσεις και να μπορέσεις να συντονίσεις 2 πράγματα. Να πάρεις ένα τηλέφωνο, το δήμαρχο, να βρεις ένα. Δεν υπάρχουν αυτά τα αυτονόητα μέχρι την προηγούμενη μέρα, μετά εξαφανίζονται. Γι' αυτό κάνει τόσο σπουδαίο ότι μπόρεσες και δημιούργησες αυτό. Δεν είναι απλό να συντονίσεις, να βρεις ένα χώρο, να μιλήσεις, να βρεις ψυχολόγο και μάλιστα εθελόντρια. Ναι. Εγώ δεν νιώθω ότι το έκανα, νιώθω ότι με αγκαλιάσαν και με πήγανε. Αυτή είναι η αίσθησή μου. Όμως το έκανες, η αλήθεια είναι ότι το Εντάξει. έκανες. Και θέλω να αναφέρω αυτή τη γυναίκα που ήταν μαζί μας περίπου 8-9 μήνες, τη Φλόρα την Μυρσαλιώτου.
Και επειδή υπήρχε εκείνη, μπορούσα να νιώθω ότι υπάρχει μια στήριξη σε αυτήν την ομάδα. Δεν μπορούσα να είμαι εγώ η συντονίστρια, εγώ απλό μέλος, ούτε κατά διάνοια. Ναι, ναι. Σίγουρα. Και μετά από 2,5 χρόνια περίπου, 2 και κάτι, έχει πάρει ένα πλήρες σχήμα η ομάδα. Έχει γίνει και διαδικτυακή για τα άτομα που είναι εκτός Αθήνας και ίσως και εκτός Ελλάδος, γιατί όχι, αν κάποιος το έχει ανάγκη. Ναι, τώρα από Κύπρο μπορεί Ναι. να έχουμε γονείς. Θες να πεις το τηλέφωνο? Ναι, βέβαια. Μου έχει μείνει και θέλω εγώ να καλωσορίζω με κάποιο τρόπο αυτούς τους ανθρώπους, οπότε είναι το προσωπικό μου τηλέφωνο. Και μετά αναλαμβάνει η Μαργαρίτα, η ψυχολόγος μας. Το τηλέφωνο είναι 6977 25 22 92 και μιλάμε για μια συνάντηση αυτής της ομάδας κάθε Σάββατο στο Δήμο Κηφισιάς, στη Βίλα Δροσίνη, 5 με 7, καμιά φορά 5 με 8. 5 με 8,5 την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι, και διαδικτυακά επίσης. Να τονίσουμε ότι δεν υπάρχει κόστος για αυτή την ομάδα. Έτσι. Η συμμετοχή δεν θα σας χρεώσει καθόλου οικονομικά. Είστε ευπρόσδεκτοι όλοι. Μαμάδες και μπαμπάδες. Με την ελπίδα να έρθει και κανένας μπαμπάς. Ποιος ξέρει τι τους κρατάει τους μπαμπάδες? Κάτι τους κρατάει. Ναι. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Αν είχα από μπαμπάδες σε αυτά τα... Έχω επικοινωνία, μπορεί να έχω και με 1.000 ανθρώπους σε αυτά τα 2 χρόνια επικοινωνία, άσχετο πόσοι έρχονται τελικά από όλη την Ελλάδα, να ήταν 3 οι μπαμπάδες. Και τώρα που είπες για το διαδικτυακό, γιατί από μια συνέντευξη που είχα δώσει στο Star τότε, στον πρώτο χώρο που είχαμε κάνει, για να ενημερωθεί ο κόσμος, τότε ήταν που μου στείλαν τα περισσότερα από όλη την Ελλάδα, τα περισσότερα μηνύματα, λέγοντάς μου, όταν τους έλεγα να σας πω πώς γίνεται, να το κάνετε στο δικό σας Δήμο, να μαζεύεστε εκεί, το εντυπωσιακό είναι ότι λέγαν όχι, γιατί δεν θέλουμε να εκτεθούμε στη μικρή κοινωνία που είμαστε εδώ. Πόσο δύσκολο αυτό, τι έχει δημιουργηθεί στις μικρότερες κοινωνίες, τι να εκθέσει το πόνο σου, την αγάπη για το παιδί σου. Πόσο δύσκολο είναι αυτό να είσαι αγκαλιά με τους άλλους, και όμως είναι δύσκολο στις μικρές κοινωνίες, ακόμα και γι' αυτό το λόγο, να είναι μαζί και να μιλάνε από καρδιάς. Και κανένας δεν το ξεκίνησε στην επαρχία, αλλά προτιμούσαν να περιμένουν να κάνουμε διαδικτυακό εμείς. Κρίμα. Έχοντας μεγαλώσει σε μικρή κοινωνία, μπορώ να το καταλάβω αυτό. Μπορείς. Δεν είναι απλό να εκτεθείς. Και υπάρχει και ένα υποστηρικτικό δίκτυο, μικρό υποστηρικτικό δίκτυο, που μπορεί και να σε καλύπτει κάπως σε ένα πρώτο επίπεδο. Εννοείς της γειτονιάς, των συγγενών, των φίλων. Θα πούνε διάφορα βέβαια, δεν είναι πάντα βοηθητικό. Αλλά νομίζω ότι στο πρώτο διάστημα μπορεί και να σε στηρίζει αυτό. Αλλά σε βάθος χρόνου, επειδή αυτό το πένθος δεν περνάει σε ένα χρόνο. Κανένα πένθος, αλλά πολύ περισσότερο αυτό. Εκεί είναι μεγάλες ανάγκες. Ξέρεις, είναι εντυπωσιακό, στις μικρές πόλεις η μοναξιά είναι ακόμα μεγαλύτερη. Στις μικρές πόλεις. Στα χωριά ίσως να είναι κάτι πιο ζεστό. Ναι. Στις μικρές πόλεις ο τρόπος που αντιμετωπίζει το περιβάλλον είναι τέλειωνε από αυτό, προχώρα. Ή συμβουλές, ή δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο. Ενώ το μόνο που θες να ακούσεις ή να σου συμβεί είναι να έρθει κάποιος να σου πει είμαι εδώ, να ανοίξει την αγκαλιά του και να σου δώσει χώρο και χρόνο να κάνεις ό,τι θες σε αυτή την αγκαλιά. Να κλάψεις, να μιλήσεις. Δεν θες, δεν έχεις ανάγκη συμβουλής, δεν έχεις ανάγκη. Δεν έχεις ανάγκη. Δεν υπάρχει και συμβουλή. Και αν υπήρχε, δεν θα τέριαζε σε όλους τους ανθρώπους. Βέβαια. Και πώς να συμβουλέψει κάποιος που δεν έχει, ούτε καν του περνάει από το μυαλό αυτό που περνάμε εμείς. Πώς να συμβουλέψει κάποιος που έχει όλα τα παιδιά εκεί, εμένα που έχω χάσει το παιδί μου. Ναι. Είναι λίγο είναι αδύνατον, είναι απλώς αδύνατο. Ναι, ισχύει. Βέβαια, με μια άλλη βοήθεια που μπορεί στα χωριά να υπάρχει, είναι αυτό που έζησα εγώ, επειδή με φιλοξένησε ο μπαμπάς του Χρήστου, που έχουμε χωρίσει, αλλά με φιλοξένησε 1 χρόνο. Αυτό που είδα ότι ήταν τεράστια βοήθεια
είναι ότι χωρίς να με ρωτάει πολλά, έκανε πρακτικά πράγματα. Από το φαγητό ή από το να είναι εκεί, στην αρχή δεν μπορούσα να περπατήσω, να πάω μέχρι το σαλόνι, ας πούμε. Το πρακτικά. Ή δουλειές, να πληρώσουμε λογαριασμούς. Αν δηλαδή είναι να βοηθήσει κάποιος και δεν ξέρει τι να πει, τι να συμβουλέψει, δεν χρειάζεται. Πρακτικά πράγματα. Ας κάνει αυτά. Ας Ας αναλάβει κάποιος να κάνει το μαγείρεμα. Ας φέρει ένα παστίτσιο Καλλιόπη. Ας φέρει ένα παστίτσιο. Ναι. Ας πληρώσει κάποιους λογαριασμούς ή κάποια... Ας κάνει κάτι. Συμφωνώ, γιατί κι εγώ δεν είχα. Εσύ είχες 3 παιδιά και όταν χάνεις το ένα από τα 4, ας πούμε, και μένουν τα 3, οι ανάγκες παραμένουν ίδιες με την προηγούμενη μέρα. Ακριβώς. Τα παιδιά πρέπει να φάνε, πρέπει να πάνε σχολείο, πρέπει οι λογαριασμοί να πληρωθούν, πρέπει όλα κανονικά να συνεχίσουν. Και είναι ένα από τα, έτσι, μετά από αυτό και βλέποντας ότι η ζωή συνεχίζεται και μου έκανε, στην αρχή μου κακοφαινόταν αυτό, έλεγα κοίταξε να δεις. Πέθανε το παιδί μου, η ζωή μου έφυγε, ήταν πολύ για μένα συγκλονιστικό και έλεγα κοίταξε ο ήλιος ανατέλει και δει, συνεχίζει και όλα συνεχίζουν να χρειάζονται τη φροντίδα και το νιάξιμο και τη διεκπαιρέωση. Δεν απίστευτο και πολύ επώδυνο και πολύ δύσκολο. Είναι αυτό που λέμε συχνά, ότι για το πένθος δεν υπάρχουν άδειες αναρωτικές. Όλοι περιμένουν ότι θα συνεχίσεις. Άντε, 10 μέρες μετά. Αλλά περιμένουν ότι θα συνεχίσει κανονικά. Και ο κόσμος συνεχίζει να γυρίζει. Το λέω μετά από 7 μήνες εγώ, ότι συνεχίζει να γυρίζει, ακόμα και τώρα που εγώ δεν μπορώ. Και όμως, περιμένουν όλοι ότι θα γυρίσεις πίσω κανονικά. Ή και αν δεν το περιμένουν, είναι οι ανάγκες που τρέχουν και πρέπει να γυρίσεις. Σε σπρώχνει βία η ζωή. Εγώ έτσι το νιώσα τότε. Ότι με σπρώχνε, με βία, δεν ήθελα, αντιστεκόμουν, αλλά δεν μπορούσα. Ήταν τόση μεγάλη δύναμη που μου ασκούσε να πάω μπροστά. Αυτό είναι αδυσόπιτη. Ναι. Η ζωή, η ορμή της προς τα μπρος, τέλος πάντων, και στη συνέχεια της. Εγώ που δεν είχα άλλο παιδί, δεν είχα αυτή την πίεση και αντιστάθηκα ούτως ή άλλως στην ορμή, αλλά μετά, ναι, αναγκάζεσαι. Σε πήρε. Πώς να είσαι έτοιμος. Είπες τη λέξη αδυσόπιτο και μου θύμισες μία λέξη που ήταν γραμμένη σε όλη μου την ύπαρξη, το αδιανόητο. Δεν μπορούσα να συμφιλιωθώ για 2 χρόνια. Τώρα είναι, γιατί ο Χρήστος έχει φύγει 2 χρόνια και 7 μήνες. Είναι λίγοι μήνες που έτσι κάπως δεν κυριαρχεί στη ζωή μου. Αυτό είναι αδιανόητο που συνέβη. Ναι, είναι το αδιανόητο για όλους τους γονείς. Είναι το αδιανόητο και το αμετάκλητο. Και το αμετάκλητο. Εκεί εγώ κολλάω. Ότι δεν έχω ιδρυθεί ποτέ στη ζωή μου να μην μπορώ να αλλάξω κάτι. Και τώρα ξαφνικά δεν μπορώ να αλλάξω τίποτα και πρέπει να μείνω εγώ για κάποιο λόγο που καμία σας δεν μου έχει εξηγήσει επαρκώς. Πρέπει να μείνω σε αυτό το αμετάκλητο και να συνεχίσω. Και δεν ξέρω ποιος άλλος ταυτίζεται μαζί μου τώρα. Ναι, ότι εσύ ένας κομμάτι δεν θέλει να συνεχίσει αυτό. Όλο μου το κομμάτι δεν θέλει να συνεχίσει. Αλλά για κάποιο λόγο, ναι, δεν πεθαίνεις, μένεις κι εσύ εδώ. Όλοι μου το λένε, ακόμα μου το λένε, δεν ξέρω αν το λένε και σε εσάς. Ότι εμένα αν το παιδί μου πέθαινε, θα πέθαινα. Και εγώ το έλεγα πριν πεθάνει. Το έλεγα και σε το παιδί. Αν πεθάνεις εσύ, ναι, μετά τελειώνει. Αλλά να που ζεις. Και μετά. Τι ήταν για σένα το μετά? Η αλήθεια είναι ότι από την αρχή, μέσα σε αυτό τον αδιανόητο πόνο, και θέλω εδώ να συμπληρώσω γιατί μπορεί να ταυτίζονται κάποιοι, μέσα σε αυτόν τον αδιανόητο πόνο, ένα κομμάτι, ήρθε και ένα άλλο κομμάτι που ήταν επίσης αδιανόητο, αυτό που να ονομάσουμε, πώς να το ονομάσω τώρα για να συνεννοηθούμε, υπαρξιακή μοναξιά, ερημιά, όχι μοναξιά, υπαρξιακή ερημιά. Εγώ δεν έχω άλλο παιδί. Αυτή η ερημιά είναι σαν να είσαι αστροναύτης που βγήκες από το σκάφος, κόπηκαν όλα τα σκοινιά, βλέπεις
τη μαυρίλα του απείρου, δεν υπάρχει κανένας προσανατολισμός, Μμ. μόνο που το λέω και το περιγράφω, με πιάνει η αναπνοή μου, η ψυχή μου. Αυτή την ερημιά λοιπόν, δεν ξέρω πώς επιβίωσα από αυτή την αίσθηση απόλυτης ερημιάς. Όμως, αν φανταστούμε αυτό το απόλυτο κενό στο σύμπαν, το μαύρο, όπου μου έλεγε από την αρχή δεν ξέρω αν θα επιβιώσω σωματικά, δηλαδή αν δεν θα αρρωστήσω, πολύ σοβαρά, δεν ήξερα καθόλου αν δεν τρελαθώ, δηλαδή ότι θα γυρίσει ένα μικρό και δεν θα επιστρέψω πίσω στα λογικά μου, ένα πάρα πολύ μικρό φωτάκι που νομίζω ότι είχε να κάνει με την ιδιοσυγκρασία μου από όταν ήμουν παιδί. Μου το έλεγαν όλοι, αλλά το ένιωθα κιόλας εγώ. Με έναν υπερβολικό τρόπο ήμουν εξαιρετικά αισιόδοξος άνθρωπος. Σε όλα τα μαύρα εγώ έβλεπα ένα φως από πολύ μικρό παιδί. Και αυτό έτσι ήταν η ύπαρξή μου, η τάση μου. Και έλεγα μέσα μου, εάν δεν τρελαθώ ή δεν αρρωστήσω πολύ σοβαρά, τότε η ύπαρξή μου θα με βοηθήσει να βρω ένα φως για μένα. Έλεγα πόσο θα κρατήσει αυτό για να ξέρω ότι δεν... Και τελικά σε μένα κράτησε περίπου να ξέρω ότι δεν θα τρελαθώ και δεν θα αρρωστήσω 2 χρόνια και 2 μήνες. Περίπου. Αυτό λοιπόν, επειδή μου λες, από πού, δεν ξέρω, απλώς έκανα υπομονή και είπα μπας και λειτουργήσει αυτό μου το κομμάτι. Βέβαια, το βοήθησα πολύ. Το βοήθησα κάνοντας κάθε μέρα δουλειά, έρευνα, μελέτη γύρω από κάποια πράγματα, πνευματικά. Πώς ήταν αυτά τα 2 χρόνια και 2 μήνες μέχρι να φτάσεις σε αυτό που περιγράφεις, το φως κάπως, μέχρι να δεις τις πρώτες αχτίδες? Εγώ καταρχήν βίωνα στο σώμα μου και το βλέπα κιόλας ένα μαύρο κουτί, σαν να είχα στην καρδιά μου ένα μαύρο κουτί, αυτή την εικόνα είχα, όπου δεν χωρούσε και πίεζε την καρδιά μου αφόρητα. Και καταλάβαινα από την αρχή ότι κάτι εγώ πρέπει να μεγαλώσω. Πνευματικά, συναισθηματικά, ψυχικά, δεν ξέρω πώς να το πω, ό,τι λέξη. Ότι καταλάβαινα ότι αυτό το κουτί είναι τόσο, αυτό είναι, εγώ πρέπει να εξελιχθώ, εγώ πρέπει να αλλάξω. Η αλήθεια είναι σε ό,τι προσευχή δεν είχα καμία ιδιαίτερη ροπή προς τη θρησκεία ή προς μια πνευματικότητα, πέρα ότι τα ψάχνα και ήμουν ανοιχτή. Αλλά γονάτιζα κλαίγοντας και παρακαλούσα το Χρήστο, το γιο μου. Βοήθησε με σε αυτό. Ή δώσε μου ένα δρόμο σε εκείνο, κάνε κάτι. Δεν υπάρχει φορά που να το έκανα και να μην είχα το πρώτο mail με αυτή την απάντηση. Το πρώτο τηλεφώνημα Αναφέρεσαι σε σημάδια από τον Χριστό? Ναι. Εσύ Καλλιόπη έχετε να πείτε πολλά γι' αυτό, για τα σημάδια. Υπήρχαν πολλά. Φυσικά και στην αρχή δεν πίστευα απολύτως τίποτα. Συμπτώσεις σκέτες. Έτσι. Όχι ανακούφιση δεν μου δίνανε. Μπορεί να με εκνεύριζαν κιόλας. Γιατί μου τα έλεγαν κι άλλοι άνθρωποι. Δηλαδή ρωτούσα κάτι εγώ το Χρήστο σήμερα και με έπαιρνε άσχετος άνθρωπος. Και τον είδα στον ύπνο μου και μου είπε αυτό. Και είναι η απάντηση σε αυτό που είχαμε πει μαζί. Και αυτό συνεχίστηκε μέχρι πριν λίγο καιρό. Που δεν υπάρχει καμία ορθολογική απάντηση σε αυτό. Όντως. Κάποια στιγμή άντεξα να δω ότι και μέσα από τη μελέτη που έκανα και μπορώ να αναφέρω, μπορεί να βοηθήσει κάποιον αυτά που μελέτησα. Κάποια στιγμή είπα, όπα Μυρτώ, είναι και ύβρις να αμφισβητείς τόσο. Είναι τόσα πολλά. Όπα, ήρεμα. Ησύχασε λίγο το νου, άστο λίγο. Και όσο έλεγα άστο, σε αυτό που δεν καταλαβαίνει ο νους, αλλά υπάρχει και υπάρχει στα μάτια σου, στις αισθήσεις σου, όσο έλεγα άστο, τόσο έβρισκε χώρο να έρθει μέσα μου και να χτιστεί μία ελπίδα, ένα φως, να φύγει μοναξιά.
Ναι. Να αποκτήσει αυτή η ζωή λίγο νόημα. Αποκτήσει λίγο νόημα. Άλλο να σκέφτεσαι ότι το παιδί σου πάει, έφυγε, εξαφανίστηκε. Δεν υπάρχει κάτι. Και άλλο να αρχίζεις να βλέπεις ότι τι γίνεται εδώ τώρα. Πώς είναι δυνατόν να συμβαίνει αυτό, πώς είναι δυνατόν να συμβαίνει το άλλο. Εγώ θα πω ότι πρώτη φορά άκουσα τη Μυρτώ στο ραδιόφωνο. Μεγάλη Παρασκευή. Την πρώτη Μεγάλη Παρασκευή μετά που μιλούσα για την ομάδα. Ναι. Ενημέρωνα για την ομάδα. Στην Ευγενία Λουπάκη. Ναι. Η οποία, εντάξει, ήταν ούτως ή άλλως η γυναίκα αυτή, κάνει πολύ ωραίες εκπομπές. Ήταν και Μεγάλη Παρασκευή και ακούω, λες και ακούω τη Μυρτώ, σημείωσα κατευθείαν το τηλέφωνο, την πήρα κατευθείαν γιατί το νιώσα. Και ήταν πολύ δύσκολη η Μεγάλη Παρασκευή για μένα. Ήταν η πρώτη Μεγάλη Παρασκευή χωρίς το παιδί μου. Δεν ήταν τυχαία μέρα. Μεγάλη Παρασκευή. Ήταν πολύ επώδυνη, ήταν πολύ έντονο. Το ξαναζούσα. Και πέφτω πάνω στη Μυρτώ, να είναι καλά και... Ήταν απίστευτη η σύμπτωση και την πήρα λοιπόν. Κανονίσαμε και βρεθήκαμε. Και μάλιστα είχε περάσει και λίγος καιρός και λέω απογοητεύτηκα. Λέω, ποιος ξέρει τώρα, δεν θα με πάρει. Και εκεί που είχα πιστεί ότι δεν θα έχω απάντηση, με πήρε η Μυρτώ. Και έτσι βρεθήκαμε. Και θυμάμαι την πρώτη συνάντηση που περίμενα με ανυπομονησία να πάω εκεί στη βίλα που πηγαίναμε. Η πρώτη ερώτηση που έκανα, πόσες ήμασταν τότε, δεν ήμασταν πολλές, 4-5. Ναι. Αυτό που ρώτησα ήταν για τα σημάδια. Λέω, κορίτσια, σημάδια έχετε εσείς? Και ευτυχώς η Μυρτώ είχε. Γιατί, ναι, είναι πολλοί κόσμος που παραπονιέται και λέει ότι εμένα δεν μου στέλνουν σημάδια. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Πιστεύω ότι τα σημάδια πάνε σε όλους. Απλά δεν τα παρατηρούν. Αυτό πάντα που λέω και σε αυτές που μου λένε, στις μαμάδες που μιλάμε και λέμε, εγώ δεν έχω ούτε ένα όνειρο, δεν έχω δει, τίποτα. Τις λέω, αποκλείται να μην έχεις. Τα σημάδια που μας στέλνουν εμένα, δηλαδή, μιλήσω για μένα, τα σημάδια που μου στέλνουν ο Νικηφόρος ήταν πάρα πολλά. Ήταν αδύνατο να τα αγνοήσω, ήταν τεράστια. Θα ήταν ύβρις αν δεν τα λάμβανα υπόψη, είναι αυτό. Και τόσα πολλά δηλαδή και τόσο μεγάλα και τόσο σημαντικά που εκεί λοιπόν λες, όπα τώρα τι έγινε. Τι είναι ο θάνατος? Και τι συμβαίνει μετά που πεθαίνουμε? Εμένα αυτό το κομμάτι έγινε μια βασική ενασχόλησή μου αμέσως. Ήθελα να μάθω πού είναι το παιδί μου. Δεν μπορεί να εξαφανίζεται. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος με τέτοιο εκτόπισμα, με τέτοιο... Ήταν πολύ σαν άνθρωπος, σαν χαρακτήρας, χαρισματικός, έξυπνος, με εκτόπισμα. Δεν μπορεί να εξαφανίζεται. Δεν το δεχόμουν, δεν το δέχομαι. Δεν γίνεται να τελειώνουμε και να μην τίποτα να εξαφανιζόμαστε 0-0. Οπότε λοιπόν αρχίσαμε να ψάχνουμε Μυρτώ, σιγά. Πολύ. Και έχουμε παρακολουθήσει όλα τα βήματα η μία της άλλης. Ο καθένας με το δικό του δρόμο, αλλά το θέμα είναι ίδιο. Εμένα με έφτασε πάντως σε ένα σημείο σαν να ήμουν ένα άδειο σακί και σαν να γέμισε και να έχει λίγο ακόμα πίστη. Και μάλιστα όχι πίστη ακριβώς. Είναι σαν να το ξέρω. Είναι πεποίθηση, είναι γνώση, είναι ναι. Αυτό. Να πω λίγο έτσι τι έκανα. Ήταν από αυτά που ζητούσα στο Χρήστο να με βοηθήσει να βρω ένα δρόμο, να μπορέσω να περπατήσω, να μπορέσω να ζήσω, γιατί δεν άντεχα, να μου στείλει και σημάδια, συνέχεια τα ζητούσα αυτά. Και μέσα σε αυτά ήταν, που δεν είχα ψάξει ποτέ, αλλά ποιος ξέρει, μου ήρθε μία συνέντευξη από podcast από την Αμερική ενός ανθρώπου που είχε μεταθανάτια εμπειρία. Δηλαδή που είχε πεθάνει, που τον επανέφεραν,
μπορεί να είναι από 3 λεπτά, άλλος ήταν 45 λεπτά, κάτι τέτοια. Και ο πρώτος άνθρωπος αυτός που είδα μιλούσε για αυτή την εμπειρία που είχε αυτά τα λεπτά, που για εκείνον ο χρόνος ήταν σαν να ήταν μήνες χρόνια. Μιλούσε τόσο έντονα και έτρεχαν τα μάτια του δάκρυα, ενώ είχαν περάσει 15 χρόνια. Ότι μέχρι σήμερα είναι ό,τι πιο ζωντανό έχει ζήσει στη ζωή του και ότι η αίσθηση ήταν ότι γύρισε σπίτι του και δεν ήθελε να επιστρέψει εδώ. Για να μην το απολυλογώ, 2 χρόνια ανθρώπους από όλη τη γη που παρακολουθώ με μεταθανάτιες εμπειρίες, όλοι λένε ότι η αίσθηση είναι ότι γυρνάμε σπίτι μας, εκεί, και δεν θέλει κανένας να επιστρέψει εδώ. Και στην αρχή λοιπόν, όταν άρχισα να βλέπω αυτόν τον άνθρωπο και κάποιοι άλλοι μετά, γιατί άρχισα να ψάχνω, ήμουνα τόσο δύσπιστη. Ενώ ήμουν εκεί και θα άκουγα, συγχρόνως μέσα μου έλεγα θα σας πιάσω εγώ τώρα. Και ως παλιά ηθοποιός αλλά και ως θεραπεύτρια έλεγα εγώ θα τη βρω τώρα που παίζετε θέατρο για να μας πιάσετε και για διαφημίσεις και για τέτοια, παίζετε με τον πόνο μας. Δηλαδή είχα και ένα θυμό. Καταλήγω ότι κατέληγα μετά από κάθε συνέντευξη αυτών των ανθρώπων να κλαίω με λυγμούς, βαθύτατα ευγνώμων, να φυλάω την οθόνη του τάμπλετ, να τους ευχαριστώ που βρήκαν το χρόνο, τη διάθεση, ο ένας μετά από 10 χρόνια, ο άλλος μετά από 30 χρόνια, γιατί φοβόντουσαν να το εκθέσουν, γιατί θα τους λέγανε τρελούς και τα λοιπά, όπου το είχαν πει λίγο. Κατέληγα να κλαίω και να νιώθω ευγνώμων για αυτό που μοιράζονται οι άνθρωποι αυτοί, άνθρωποι άλλης θρησκείας, άλλης γλώσσας ο ένας με τον άλλον, άλλος άθεος, άλλος ορθολογιστής, άλλος έτσι, άλλος αλλιώς. Και όλοι είχαν κατά 95% η ίδια μεταθανάτια εμπειρία. Με την αίσθηση της απόλυτης αγάπης, της απόλυτης επαφής με τους ανθρώπους που έχουν χάσει, της απόλυτης επαφής με το θείο, με την πηγή, επιστροφή στο σπίτι. Ναι, η αίσθηση είναι κοινή σε όλους, ότι πάω σπίτι μου. Η αγάπη και η αποδοχή που νιώθουν. Η απίστευτη αγάπη. Η απίστευτη αγάπη και αποδοχή από όλους. Και βέβαια μετά από λίγο καιρό άρχισα, αυτό τώρα μιλάμε 2 χρόνια, κάθε μέρα, περίπου 3 ώρες κάθε βράδυ, μπορεί και 4, μπορεί και 5. Από κάποια στιγμή και μετά κατάλαβα ότι χτίζω, σιγά σιγά κάτι χτίζω, σαν να μου κάνω πλήση εγκεφάλου, αλλά με κάτι που πιστεύω μου δημιουργεί συναισθήματα, ενώ ξεκίνησα τόσο αρνητικά. Και στη συνέχεια άρχισα να μπαίνω και να παρακολουθώ ομάδες ερευνητών, γιατρών, επιστημόνων, φυσικών, όπου πιάσανε αυτά τα περιστατικά που είναι εκατομμύρια πια σε όλο τον κόσμο και αρχίζουν και εδώ και 10 χρόνια κάνουν έρευνες σε σχέση με αυτό. Και μάλιστα υπάρχει, δεν θυμάμαι το όνομά του, πολύ δύσκολο, Δανός, μεγάλης ηλικία καρδιολόγος, που ξεκίνησε στο νοσοκομείο του να υπάρχουν τέτοια περιστατικά και να επιστρέφουν άνθρωποι που είχαν πεθάνει και να τους λένε είδα κάνατε αυτό, στο διπλανό δωμάτιο γινόταν εκείνο, λέγαν οι άλλοι γιατροί στον άλλο χώρο αυτό και αυτό. Και αρχίσαν να λένε εδώ κάτι γίνεται, πώς είναι δυνατόν, εμείς τον είχαμε εδώ, ήταν νεκρός, πώς ήξερε, και μετά διηγόταν ο άνθρωπος και την παραπέρα εμπειρία. Και εδώ και 10 χρόνια κάνουν έρευνα επιστημονική και αυτοί, Δανείοι γιατροί και επιστήμονες και Αμερικάνοι και διάφοροι. Αυτός λοιπόν είχε πολύ ενδιαφέρον, γιατί στο τέλος, μετά τη συνέντευξη, είπε ακούστε, απόλυτες επιστημονικές αποδείξεις ακόμα δεν είμαστε σε θέση να δώσουμε. Όμως αυτή τη στιγμή που μιλάω, λέω πέραν πάσης αμφιβολίας ότι υπάρχει συνέχεια μετά το φυσικό θάνατο. Επιστημονικά λες, σας το λέω. Εδώ να παρέμβω εγώ που εντάξει από την αρχή ξεκίνησα να ψάχνω μόνο επιστημονικά το θέμα, περισσότερο τι γίνεται το πένθος, ποια είναι η επίδραση του στον εγκέφαλο, τι χάνουμε, ποιο δυναμικό χάνουμε, τι γίνεται στον οργανισμό, και μετά σιγά σιγά άρχισα να περνάω λίγο στο πιο ευρύ κομμάτι και να δω με τα fMRI στις καινούριους τρόπους απεικόνησης του εγκεφάλου, και σιγά σιγά ψάχνοντας από εδώ και από εκεί άρχισα να προβληματίζομαι, γιατί είδα ότι η Οξφόρδη, το Κονούμπια, εδώ ποιο είναι στην Αγγλία,
στα μεγάλα πανεπιστήμια Cambridge. το Cambridge είχε μεγάλα τμήματα μεταφυσικής στα πανεπιστήμια ψυχολογίας. Και αυτό με προβλημάτισε γιατί είναι πανεπιστήμια που έχουν τεράστιο κύρος, οπότε το να έχουν ψάξει τι γίνεται με τα θάνατον σε αυτό το επίπεδο με προβλημάτισε. Και μετά είδα ότι πάλι οι επικοινωνιστικές αυτές του εγκεφάλου, πιο προσεγμένες, πιο εξελιγμένες, έδειχναν αντί για ενώ υπάρχει αποδιοργάνωση χωρίς οξυγόνο στον εγκέφαλο, δεν μπορεί να έχει σκέψεις και να δημιουργεί εικόνες, γιατί ακριβώς ένας εγκέφαλος χωρίς οξυγόνο κάνει μια έκρηξη ορμονών, αλλά μέχρι εκεί, άρα δεν μπορούν να εξηγηθούν οι μνήμες και οι εικόνες με όλες αυτές τις λεπτομέρειες, που είναι επίσης κάτι που μένει να εξηγηθεί. Και εγώ το άκουσα αυτό σε αυτήν την έρευνα, ότι ναι, δεν ξέρουμε ακριβώς τι να τεκμηριώσουμε. Ξέρουμε όμως ότι κάτι γίνεται. Γιατί για μένα ήταν ότι κατεβαίνει ο διακόπτης, πάντα αυτό πίστευα. Ένα κομμάτι μου το ελπίζει, δεν έχει δουλειά μετά από εδώ. Τέλος, εδώ δουλεύουμε, κάνουμε, παιδευόμαστε, μετά είναι η ανυπαρξία, ξεκούραση, παιδιά. Αυτό βέβαια τι σημαίνει για τους ανθρώπους που έχουμε χάσει, γιατί έχω χάσει και τον πατέρα μου 4 χρόνια πριν τον γιο μου. Και εκεί λίγο προβληματίστηκα, δεν το ψάξα πολύ. Είναι άλλα πένθη, είναι άλλη η έρευνα που θες να κάνεις, αλλά στο εδώ, εμείς είμαστε χωρίς τα παιδιά μας. Και στο εκεί δεν θα είναι αυτό η εμπειρία εδώ. Δεν θα βρούμε. Ό,τι βρούμε δεν θα είναι όπως εδώ. Αυτό εδώ τελείωσε. Και αυτό είναι το πένθος. Το μετά δεν ξέρω για σας πώς λειτουργεί. Ότι στο μετά δεν θα ζήσουμε το εδώ. Το εδώ χάθηκε. Αυτό που είχαμε εμείς σαν προσδοκία, αυτό που είχαμε εμείς σαν όνειρο, αυτό που είχαμε εμείς σαν δεδομένο. Το εδώ είναι πολύ προσωρινό τους ή άλλους. Ναι, χάσαμε αυτό που είχαμε με τα παιδιά μας, γιατί τα παιδιά μας δεν είναι πια εδώ. Αλλά ούτως ή άλλως είναι πολύ προσωρινό. Και πες ότι συνεχιζόταν η ζωή και δεν πέθανε ο Κωστής. Και μετά από 2 χρόνια αρρώστανες εσύ και πέθανες. Πάλι θα το έχανες. Το εδώ. Και ας γινόταν τα πράγματα με τη φυσική τους κατάσταση. Τρόπο, ναι. Ωραία. Θέλω να πω ότι η υγιεινή αυτή η ζωή μας, βασικό της χαρακτηριστικό είναι η προσωρινότητα. Επίσης, βασικό της χαρακτηριστικό είναι ότι παρόλο που εμείς θεωρούμε πολλά πράγματα δεδομένα, τίποτα δεν είναι δεδομένο. Αυτό να το βεβαιώσουμε. Απόλυτα. Έτσι δεν είναι? Ναι. Εγώ ξεκινάω το πρωί με ένα μεγάλο δεν ξέρω. Έχω αυτό ραντεβού, έχω αυτή. Δεν ξέρω. Εγώ ξεκινάω το πρωί με ένα εισήχτηρη. Ξύπνησα πάλι. Ναι, αλλά παιδιά, η ανατροπή, η αλλαγή είναι συνεχόμενη αλλαγή. Το μόνο σταθερό, ποιος το είχε πει. Ναι. Όπως και το μόνο βέβαιο για τη ζωή μας είναι ότι θα πεθάνουμε. Ναι. Το μόνο βέβαιο είναι ο θάνατος. Όλα τα άλλα παίζονται. Ακριβώς. Είναι τίποτα δεν μπορεί να μας το εγγυηθεί κανείς. Που σημαίνει ότι πρέπει να το αποδεχτούμε αυτό. Έχουμε αυτό που ίσως το έχουμε ξαναπεί, ότι κακώς έχει δαιμονοποιηθεί ο θάνατος. Δηλαδή η κοινωνία μας, παλιά οι άνθρωποι, παλιότερα ήταν πιο εξοικειωμένοι, ή ακόμα και οι άνθρωποι που ζουν πιο κοντά στη φύση είναι πιο εξοικειωμένοι με το θάνατο. Εμείς τον έχουμε δαιμονοποιήσει. Θεωρούμε ότι ο θάνατος είναι κάτι πολύ κακό, ναι. Και ταμπού. Και δεν το ακουμπάμε. Δεν θέλουμε ούτε να πεθάνουμε, να αρρωστήσουμε, να πεθάνουμε εμείς. Κακό, θα αφήσουμε τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας, και πάλι και οι γονείς μας. Ήταν κάτι που δεν το ακουμπούσαμε. Εγώ δεν το ακουμπούσα. Δεν μιλάγαμε ποτέ. Ναι. Ποτέ. Ή θα χτυπήσουμε ξύλο, ή θα φτύσουμε τον κόρφο μας και πάει λέγοντας. Και είμαστε τελείως αποκομμένοι από αυτό. Και δεν κρύβω λοιπόν, δεν σας κρύβω τώρα που μετά από 2,5 χρόνια ακριβώς που χάσα το παιδί μου, που έφυγε το παιδί μου, που σκοτώθηκε το παιδί μου, πέθανε. Γιατί έχω μπερδευτεί και με τις ορολογίες. Έλατε. Λέω έφυγε, μου λένε όχι δεν έφυγε το παιδί σου, δεν πρέπει να λες δεν έφυγε. Έφυγε. Ή ούτε χάθηκε. Πέθανε τέλος πάντων, σκοτώθηκε. Δεν υπάρχει το φυσικό του σώμα εδώ. Όταν άρχισα λοιπόν και διαβάζοντας κι εγώ αρκετά, ψάχνοντας αρκετά, ακούγοντας, συλλέγοντας εμπειρίες, λίγο να διαβάσω φιλοσοφία, δεν μου περισσεύει και πολύς χρόνος, λίγο με τη κβαντική φυσική, που υπάρχει ένα ψάξιμο ιδιαίτερο και κάπου πάνε όλα αυτά. Εγώ άρχισα να πιστεύω ότι πια δεν είναι τόσο τρομερό πράγμα ο θάνατος. Τον φοβάμαι λιγότερο, για μένα καθόλου.
Και δεν το λέω με την έννοια να τελειώνει αυτό το μαρτύριο, που σε κάποιες φάσεις το λέω και γι' αυτό. Αλλά νομίζω ότι πια είναι μια φυσική συνέπεια και δεν είναι κάτι κακό. Εντάξει, ναι, είναι βολικό να πιστεύω ότι το παιδί μου, κάποιος θα με ακούσει, θα πει ναι, οκ, επειδή πέθανε το παιδί της, θέλει να πιστεύει ότι είναι κάπου καλά. Ναι, το παιδί μου πιστεύω ότι είναι κάπου καλά, είναι κάπου πολύ καλύτερα. Είχα από την αρχή, από την πρώτη κιόλας, το θυμάμαι, από τις πρώτες κιόλας ώρες, μέρες, ότι μάλλον γλίτωσε από πολύ άσχημα πράγματα, αν έμενε. Το θυμάμαι που το έλεγες. Και ακόμα το πιστεύω. Και ενώ θα πούνε τώρα όλοι πω ότι άτυχος ο Νικηφόρος που σκοτώθηκε στα 19,5 του, να έχω αρχίσει και να θεωρώ και δεν ξέρω και αν ήταν άτυχος ή αρχίζω και πιστεύω το μέσα μου, το πιστεύω ότι ίσως να ήταν και πολύ τυχερός. Δηλαδή τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως φαίνονται και έτσι όπως τα πιστεύαμε μέχρι τώρα. Έχω αναθεωρήσει πάρα πολλά πράγματα. Πέρα από το ότι δεν ξέρω αν θα... και σε όνειρα και σε κουβέντες ότι ο Νικηφόρος είναι πολύ καλά εκεί που είναι πολύ καλύτερα. Κάποιος να μου λέει σε φάση που ήμουν μεταξύ ύπνου και ξύπνιου. Δηλαδή εγώ πια το μεταφυσικό τέλος πάντων δεν το έχω αποκλείσει. Κάποιοι μπορεί να με ακούσουν και να πούνε ωραία, αυτό είναι τρελή. Το τα χάσει η γυναίκα. Όχι, παιδιά, δεν είναι τρελή. Αλλά... δικαιούμαστε να τα έχουμε χάσει κιόλας. Ναι, αλλά αν είναι κάποιος δηλαδή να πάρει έστω και λίγο μια ελπίδα από αυτά που λέω, δεν με νοιάζει. Ας με πούνε και τρελή. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Το συμμερίζεσαι κι εσύ αυτό. Να με πούνε τρελή. Ναι. Και εσύ έχεις αυτό το μεταφυσικό, Βέβαια, έτσι, το βέβαια. ενστερνίζεσαι. Βέβαια. Ναι, πολύ, πάρα πολύ το ενστερνίζομαι. Και ήθελα να πω έτσι 2 πράγματα που μου ήρθανε. Αυτό που ξεκίνησε η κουβέντα ότι ναι, αλλά χάνουμε το εδώ. Δεν ξέρουμε τι θα ζήσουμε μετά, αλλά χάνουμε το εδώ. Είναι και για τον κάθε άνθρωπο που έχει το πένθος αυτό, τον κάθε γονιό. Και τι συνέβαινε και πριν. Εμένα ταλαιπωρήθηκε ο Χρήστος πάρα πολύ τα προηγούμενα 6 χρόνια. Οπότε το εδώ θα ήταν ένα απίστευτο, μία κόλαση αν συνεχιζόταν. Άρα γεωμένα στο εδώ θα ήταν κόλαση. Απλώς μία μάνα, ένας γονιός σκέφτεται ότι έχασα την πιθανότητα να μην ήταν κόλαση. Έτσι, αλλά γεωμένα θα ήταν πάρα πολύ δραματικό. Αυτό τώρα αρχίζω και το αντιλαμβάνομαι έτσι λίγο στην καρδιά μου. 2 χρόνια έλεγα να τον είχα και στον κουβάλαγα στο κεφάλι μου, στην πλάτη μου. Ας τον είχα. Τώρα αρχίζω όμως και βλέπω έτσι λίγο την κατάσταση. Αυτό είναι το ένα, και το άλλο που θέλω να πω, που όσο με βοήθησε και με βοηθάει αυτά τα μεταφυσικά, οι εμπειρίες των ανθρώπων αυτές, οι μεταφυσικές και όλα αυτά, και οι επιστήμονες που ασχολούνται με αυτά, άλλο τόσο με βοήθησε το άνοιγμά μου που ήταν ενστικτώδες, εντελώς ενστικτώδες, προς την αγκαλιά και την αγάπη των ανθρώπων. Και στο να δίνω κι εγώ, δηλαδή δεν έκλεισε η καρδιά μου προς τους άλλους ανθρώπους, και μάλιστα ήταν τέτοια η ανάγκη μου να μην χάσω ανθρώπους από γύρω μου, να συνεχίσουν να με παίρνουν τηλέφωνο, να με θέλουν να με βλέπουν. Ήταν τεράστια η ανάγκη μου. Κάπως τους εκπαίδευσα, δηλαδή τους έλεγα μην ανησυχείς, εσύ θα με παίρνεις, θα βλέπω ότι με έχεις πάρει, αυτό με ανακουφίζει, και όταν σε πάρω δεν χρειάζεται να πεις κάτι. Απλώς θα σου πω εγώ πως είμαι εκεί. Δηλαδή έκανα δουλειά για να μην τους χάσω, γιατί ένιωθαν πάρα πολύ άβολα. Οι περισσότεροι άνθρωποι, όχι όλοι. Αρκετοί εξαφανίστηκαν εντελώς. Άλλοι καθυστέρησαν πάρα πολύ μέχρι να έρθουν, αλλά εγώ τον πρώτο καιρό ήθελα. Και είδα πρώτη φορά εμπειρικά, πραγματικά, τι σημαίνει αυτό που λέμε από τα σχολεία, από μικρά παιδιά, η δύναμη της αγάπης. Ποια είναι η δύναμη της αγάπης? Θεραπευτική μου έρχεται να σου πω. Δηλαδή, δεν έχω λόγια να εκφράσω
Το αν είμαι σήμερα υγιής ψυχικά και σωματικά άνθρωπος, επί της ουσίας, είναι ότι δεν σταμάτησαν κάποιοι άνθρωποι να μου δίνουν έμπρακτα και πρακτικά αλλά και συναισθηματικά αγάπη και εγώ να είμαι ανοιχτή να την παίρνω. Τώρα μπορώ να πω ότι αυτό που λένε οι γραφές, αντιλαμβάνομαι βιωματικά τι εννοούν. Αυτό. Ως αποτέλεσμα. Περιγράφεται αυτό. Όχι, δεν μπορώ. Προσπάθησα τώρα πριν λίγο, αλλά και άλλη φορά έχω προσπαθήσει. Είναι σαν να κάποιος δεν έχει φάει σοκολάτα και προσπαθεί να περιγράψει τη γεύση της σοκολάτας με λέξεις. Λέω εγώ τώρα. Ναι. Ναι. Είναι ένα από τα μεγάλα δώρα που μας κάνανε τα παιδιά μας, εγώ πιστεύω. Το νιώσα πολύ. Η αγάπη ήταν αυτή που με βοηθούσε να μπορώ να υπάρχω και να έχω ζώα στα σφρένα στον πρώτο καιρό. Η αγάπη που πήρα από τους φίλους του παιδιού μου, από τους φίλους μου, αυτούς τους λίγους που ήταν κοντά μου. Ήτανε δώρο ζωής, ήτανε η ζωοποιός δύναμη. Ήταν αυτό που εμένα με βοήθησε πάρα πολύ. Ήτανε βάλσαμο στην καρδιά μου. Καταρχάς, η καρδιά μου πονούσε, πραγματικά πονούσε πολύ εκείνες τους πρώτους μήνες. Ναι, είναι σωματικός ο πόνος. Είναι σωματικός, ναι. Θυμάμαι λοιπόν, όταν βρισκόμουν κοντά σε ανθρώπους που αγαπούσαν το παιδί μου και αγαπούσαν και εμένα, ένιωθα σαν να παίρνω λίγο ένα παυσίπονο. Τον ένιωθα λιγότερο τον πόνο εκεί. Εσείς δεν κατεβάσετε ρολά σε αυτή την αγάπη στην αρχή ή και στη συνέχεια? Όχι, εμένα με βοήθησε πάρα πολύ. Στη ζωή, ας πούμε, ότι δεν θέλω ούτε να μ' αγαπάτε, ούτε να σας αγαπάω, ούτε... Ευτυχώς δεν το έπαθα αυτό. Ευτυχώς δεν το έπαθα αυτό. Θα μπορούσα να το έχω πάθει. Δεν το έπαθα. Έπαθα το αντίθετο. Κι εγώ έπαθα το αντίθετο. Εγώ ήταν σαν να άνοιξε ένα καινούριο τοπίο μπροστά στα μάτια μου και να είδα ότι τι κάνουμε τόσα χρόνια. Δηλαδή, εντάξει, αγαπάμε τα παιδιά μας, αγαπάμε τους φίλους μας, αλλά ένιωσα τη δύναμη της αγάπης σε ένα άλλο επίπεδο. Ναι. Και λέω, τι κάνουμε, είμαστε άνθρωποι και μας έχει χαριστεί αυτό το μεγάλο εργαλείο, δώρο ζωής, έτσι. Δεν γίνεται να μην το χρησιμοποιούμε και να μην το εκμεταλλευόμαστε. Και όσο και κλισέ και αν ακούγεται, είναι η ουσία όμως, αυτή είναι η ουσία της ύπαρξής μας. Αυτό ήρθαμε εδώ να μάθουμε. Και... αν δεν το είχα νιώσει εμπειρικά, αν δεν το είχα δοκιμάσει που λέμε τη γεύση, δεν θα μιλούσα γι' αυτό, γιατί είναι κλισέ στην κοινωνία μας. Ναι. Δεν θα τολμούσα να πω η δύναμη της αγάπης. Όχι, δεν είναι αυτό. Δεν είναι... και μάλιστα ήθελα να πω ότι πάνω σε αυτό, ότι αυτό μου δίνει τώρα, επίσης από μόνο του συνέβη, δεν έχω κάνει καμία νοητική προσπάθεια, νόημα ζωής. Δηλαδή, όταν λειτουργώ με την καρδιά, έχω νόημα ζωής. Έχει φύγει αυτό το δεν έχει νόημα η ζωή μου. Έφυγε, εξαφανίστηκε. Χωρίς προσπάθεια άλλη από το να δίνω και να παίρνω αγάπη. Οπότε τι άλλο να πω. Δεν είναι θεραπεία? Ναι. Αυτό. Οπότε... το να δίνεις. Έχει ενδιαφέρον ότι εσείς είχατε αυτό το άνοιγμα, ενώ εγώ κατέβασα ρολά και δεν θέλω τίποτα εκτός από το να πεθάνω, ας πούμε, που θα ήταν μια τεράστια λύτρωση. Ενώ μπορώ να σκεφτώ στο περιβάλλον μου άπειρη αγάπη που παίρνω. Ακόμα και είναι η νύφη μου, η γυναίκα του αδερφού μου που επιμένει. Σταθερά, θα στείλει φαγητό σταθερά. Δεν θα το φάω, δεν θα το φάω, δεν εξετάζει τι γίνεται. Θα στείλει φαγητό. Την παίρνεις την αγάπη ή βλέπεις ότι σου παρέχεται? Ναι, καλή ερώτηση. Πρέπει να το σκεφτώ. Θέλω να πω ότι υπάρχει αυτή η έγνοια, όπου και να γυρίσω από την οικογένεια. Αλλά ναι, δεν φτάνει, μάλλον. Και όταν έρχεσαι στην ομάδα, γίνεται τίποτα? Στην ομάδα με καταλαβαίνουν. Υπάρχει αυτή η κατανόηση, που είναι πολύ θεραπευτική. Γιατί όντως, αν κάποιος δεν το έχει συμβεί, δεν μπορεί να καταλάβει ακριβώς. Αλλά ναι, η ομάδα έχει το ότι θα συνοηθούμε. Θα πάω εκεί και θα συνοηθούμε. Θα μιλήσουμε την Καλλιόπη και θα συνοηθούμε, ας πούμε. Θα ξεκουραστώ λίγο από την ασυνεννοησία. Ναι, θα κατανοηθούμε χωρίς πολλά.
πολλά. Η αγάπη των φίλων του Κωστή. Αυτή είναι συγκινητική, η αλήθεια είναι. Αλλά εκεί μου δημιουργείται μια αίσθηση ότι μην τους βαρύνω με το δικό μου. Είναι παιδιά ακόμα, είναι 17 χρονών, 18 χρονών, πολύ μικρή. Ναι, αλλά μόνο που στην Για εκφράζουν το... αυτή την αγάπη και εσύ γίνεσαι αποδέκτης αυτής της αγάπης εκείνη την ώρα. Εκεί είναι αυτό που είπε η Μυρτώ πριν. Τι γινόταν πριν, πώς ήσουν πριν, πώς ζούσε τη ζωή σου πριν. Αν τη ζούσες μόνο ως δίνω την αγάπη, είτε εμένα μου λείπει ο αποδέκτης της αγάπης. Της δικής μου προς κάποιον, δηλαδή προς το παιδί. Υπάρχει μια τεράστια αγάπη που έχει κλειδώσει τώρα. Δεν έχει που να πάει. Ήταν ο Κωστής. Τώρα πάει, ξέρω εγώ, κάπου όντως που δεν μπορείς να τσεκάρεις αν είναι αποδεκτή αυτή η αγάπη. Τι, ποιο είναι το σωστό λάθος. Πριν θα μου λέει: χάσε με, δεν είναι έτσι. Είναι τέλειο αυτό. Οκ. Τώρα. Πού πάει τώρα η αγάπη σου? Για πες. Η δική σου πού πάει? Να σε ρωτήσω κάτι. Αυτό το podcast που έχεις οργανώσει και οργανώνεις τώρα και το θεωρώ τόσο σημαντικό. Μα αναρωτιέμαι, δεν είναι έκφραση μιας αγάπης? Εγώ μια ιδέα είχα και αν δεν θα μπορούσα να την υλοποιήσω χωρίς την Καλλιόπη, χωρίς εσάς. Μόνη μου δεν μπορώ να το κάνω. Δεν έχει Ούτε αγάπη αυτό. Έκφραση αγάπης δεν είναι δική σου? Έχει πολύ αγάπη. Δεν ξέρω αν έχει αγάπη. Σίγουρα έχει ανάγκη, γιατί το πρώτο βράδυ, αφού είχε πεθάνει ο Κωστής και δεν είχα καταλάβει τι μου γινόταν και έψαχνα να βρω τι υπάρχει εκεί έξω για μετά. Δεν έβρισκα τίποτα. Ελάχιστα πράγματα. Αν κάποια μαμά ψάξει να βρει, κάποιο μπαμπά, ελπίζω, να βρει κάποιον. Γιατί δεν μπορεί να διαβάσει εκείνες τις πρώτες μέρες, ίσως και τους πρώτους μήνες. Να υπάρχει κάτι να ακούσει κάποιο εκείνα τα πρώτα αδιανόητα βράδια. Και να μην νιώθει τόσο μόνος του. Ναι. Και να ξέρει ότι ναι, και κάποιο άλλο θέλει να πεθάνει εκεί την ώρα. Και κάποιο άλλο μπόρεσε μετά από 2 χρόνια να βρει τον εαυτό του ξανά και να δώσει. Και κάποιο άλλο είχε σημάδια και δεν είσαι τρελός που κάτι βλέπει εκείνο το πρώτο, το δεύτερο, το πέμπτο, το 10ο βράδυ. Όχι ότι μετά αλλάζει κάτι. Απλώς εντάξει, προσαρμόζεσαι στην καινούργια πραγματικότητα σιγά-σιγά. Αυτό που είπες τώρα. Ναι. Όχι, συγγνώμη, πες. Που είπες ότι θυμήθηκα πόσες μέρες έψαχνα στο διαδίκτυο να βρω. Εγώ ομάδα έψαχνα, βέβαια. Αυτό ήθελα. Συγκεκριμένη, ήμουν πολύ συγκεκριμένη. Σε οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας ή της Κύπρου, αν έβρισκα ομάδα πενθούντων γονέων, υποστήριξη, θα είχα μετακομίσει, θα είχα σταματήσει τη δουλειά μου. Είναι τόσο σημαντικό να βρεις κάτι και δεν υπήρχε τίποτα. Μα εκείνο το πρώτο βράδυ βρήκα αυτή την ομάδα τη δική σου. Δηλαδή, φτιάξτε ρε παιδιά, ας πούμε, πού να κοιτάξω, δεν ξέρω. Φτιάξτε. Δεν είναι τόσο δύσκολο σε κάθε δήμο, σε κάθε τίποτα. Μια αίθουσα, έναν εθελοντή ψυχολόγο για ένα διάστημα, μετά θα λειτουργήσει μόνη της η ομάδα. Δεν έχει ανάγκη πολλά. Ισχύει. Φτιάξτε μια ομάδα και ανακοινώστε το και αφήστε τους ανθρώπους να πάνε εκεί να βρίσκουν ο ένας την αγκαλιά του άλλου. Κάντε το. Κινδυνεύει η ζωή μας στην αρχή. Ναι. Κινδυνεύει η ζωή των γονιών που έχουν χάσει τα παιδιά τους. Κινδυνεύει η ζωή μας. Επιβαρύνουμε το σύστημα υγείας, αν θέλετε, δείτε το και έτσι. Σωστά το λες. Θυμώνω τώρα πολύ. Ναι, και καλά κάνεις και θυμώνεις, γιατί όντως κινδυνεύει η ζωή μας, κινδυνεύει χειρότερα η ψυχική μας υγεία. Είναι τρέλα αυτό το πράγμα. Και η σωματική. Και κατ' επέκταση σωματική. Και εγώ την ομάδα βρήκα εκείνο το βράδυ και κοιμήθηκα μετά. Και όταν πήρα την άλλη μέρα τηλέφωνο, ήταν λάθος το τηλέφωνο σου. Νομίζω, γιατί παίζει και εγώ να αντέγραψα λάθος, έτσι. Ναι. Και δεν απαντούσε το τηλέφωνο. Έλεγε δεν υπάρχει. Και το φυσικά στην Ελλάδα είμαστε το πρώτο που σκέφτηκα ήταν. Οκ, δεν προχώρησε. Εντάξει. Και μετά είχα μια θεραπευόμενη που είχε σχέση μια θεραπευόμενη που ήταν φίλες. Αυτό το παράξενο. Πώς δεν εννοούμαστε όλοι. Ακριβώς. Είμαστε συνδεδεμένοι με έναν τρόπο. Και μου είπε: χαρά, να ξέρεις, υπάρχει εδώ. Και να σου στείλω το τηλέφωνο. Και μου έστειλε το τηλέφωνο. Και σε πήρα. Και συντονιστήκαμε. Και μετά βρήκα την Καλλιόπη εκεί στην κηδεία και ξανά στην κηδεία του άλλου παιδιού. Και με πήρε από το χέρι μου. Όχι, έχει ψυχολόγο, να έρθεις. Και ήρθαμε. Και όντως. Οι ομάδες βοηθάνε. Θα έπρεπε να είναι παντού. Οι ομάδες. Πώς είναι η ΑΑ. Θα έπρεπε να έχει. Έτσι, και μου έχουν ζητήσει, όπως μου είχαν ζητήσει διαδικτυακή, γιατί δεν μπορούσαν να εμπιστευτούν στο μέρος που είναι, ζητάνε να γίνει ομάδα πενθούντων αδερφών, πενθούντων συντρόφων. Σωστό. Ζητάνε, έχουν αρχίσει και ζητάνε οι άνθρωποι. Είναι τόσο απλό. Ένας χώρος, ένα δήμο. 2 ώρες τη βδομάδα και όμως σώζει ζωές.
Αυτό που το έλεγα και την άλλη φορά είναι ότι, και σας το έχω πει, παρακολουθώ την ομάδα που είναι το SUDC, Sudden Unexplained Death in Childhood στην Αμερική, που ήταν το μόνο που βρήκα για τον ανεξήγητο θάνατο, που τελικά υπάρχουν εξηγήσεις, απλώς πρέπει να ψάξεις πάρα πολύ. Και εκεί έχουν ομάδες που είναι διαφορετικό, παρότι είναι μόνο για ξαφνικό θάνατο στη νεαρή ηλικία, είναι ομάδες που είναι για 0 έως 5 χρονών, 5 έως 10 Βέβαια. χρονών, 10 έως 15 χρονών, 15 έως 20 χρονών. Είναι διαφορετικό να βρεις το παιδί σου πεθαμένο που είναι 2 χρονών, διαφορετικό όταν είναι 17. Και όντως Φορετικό όταν είναι 40, και διαφορετικό όταν είναι 40. Είναι 50. διαφορετικές Βέβαια. ηλικίες. Και αλλιώς άλλες προσδοκίες έχεις στα 2 χρόνια, άλλες στα 5 όταν το παιδί σου είναι 5, άλλες όταν είναι 17. Ακόμα και εκεί υπάρχει μια διαφοροποίηση και εδώ δεν υπάρχει τίποτα. Να πω μια εμπειρία μου, γιατί μπορεί να βοηθήσει. Έλεγε ότι υπάρχει μόνο η Μέριμνα, που είναι στο Χαλάνδρη και στη Θεσσαλονίκη νομίζω, που είναι για γονείς που έχουν χάσει ανήλικο παιδί. Παρένθεση, δεν υπάρχουν ομάδες 12 μήνες. Είναι αν δημιουργηθεί ομάδα και αν τύχει εκείνη την περίοδο να υπάρχει μια ομάδα, έτσι, υπάρχει με αυτό. Δεν είναι αυτό, είναι ο τρόπος, δεν ξέρω οι άνθρωποι εκεί, είχαν βάλει έναν άνθρωπο να απαντάει στα τηλέφωνα κάπως, ενώ θα έπρεπε να είναι κάπως αλλιώς. Και λέω, είμαι τις πρώτες μέρες και λέω θέλω να έρθω και μου κάνει τις ερωτήσεις πόσο χρονό ήταν το παιδί. Λέει δεν μπορείτε να έρθετε γιατί δεν ήταν ανήλικο. Γεια σας. Γεια σας, πηδήξτε. Και έμεινα έτσι και είπα μέσα μου αυτό δεν πρέπει να το ξαναζήσει κανένας γονιός. Εντάξει, δεν υπάρχει τίποτα, αλλά να υπάρχει κάτι. Και δεν ξέρω πόση ώρα έμεινα έτσι. Βέβαια. Βέβαια. Και πάλι καλά που έμεινες απλώς έτσι και δεν έκανες τίποτα χειρότερο σε εκείνη τη φάση. Εντάξει. Τώρα έχουμε 2 ομάδες. Οπότε... Εσύ μετά ασχολήθηκες και με κάτι πιο συγκεκριμένο, κάποιες θεραπείες ενεργειακές. Πες μας λίγο γι' αυτό. Ναι. Βοηθάει. Μέσα σε αυτά που παρακάλεσα τους πρώτους μήνες στο Χριστό και είπα ξαφνικά έρχονταν το mail ή χτυπούσε το τηλέφωνο. Μέσα σε αυτά ήταν και ένα mail που πήρα για μια μέθοδο ενεργειακής θεραπείας και συντονισμού της ενέργειας του σώματος. Είμαστε ενέργεια, τα πάντα είναι ενέργεια, αυτό πια είναι αποδεδειγμένο, δεν μιλάμε για μεταφυσική. Και πήγα σε ένα πενθήμερο, στο πρώτο πενθήμερο σεμινάριο πήγα, από τότε τα παρακολουθώ ανελιπώς. Λέγεται Body Mirror System, είναι του Μάρτιν Μπρόφμαν και επί της ουσίας έχει να κάνει, γίνεσαι θεραπευτής του εαυτού σου, αλλά μπορείς να θεραπεύσεις και άλλους, να συντονίσεις την ενέργεια, να καθαρίσεις την ενέργεια, να συντονίσεις και να ενεργοποιήσεις τα τσάκρας. Πριτώ να σας πω ότι την πρώτη στιγμή που πήγα δεν ήξερα ούτε που πάω, ούτε πίστευα, ούτε δεν πίστευα, σαν κουτάβι. Αφού το ζήτησα από το Χρήστο και μου ήρθε αυτό, έτσι πήγα. Και έχω δει θαυμαστά πράγματα, βιώνω θαυμαστά πράγματα στο σώμα μου, πράγματα που έχω ελέγξει και με τη δυτική ιατρική, έτσι δεν το έχω αφήσει στη σφαίρα του αορίστου, και ψυχικά. Στο ψυχικό κομμάτι τι διαφορετικό είδες? Σαν να άλλαξε η αντίληψή μου περί πένθους. Δηλαδή? Δεν μπορώ να μιλήσω γι' αυτό. Τουλάχιστον ακόμα δεν είμαι έτοιμη. Άλλαξε η ποιότητα της αντίληψης, της πεποίθησης περί πένθους. Σαν να θεραπεύτηκε κάτι σε σχέση με την πεποίθηση και την αντίληψη. Αλλά δεν έχω ακόμα λόγια να το περιγράψω. Είσαι καλύτερα όμως. Αυτό ας πούμε θα μπορούσες να πει. Μετακινήθηκε κάτι και επανήλθες σε κάποιο λειτουργικότερο στάδιο? Ναι. Δηλαδή από εκεί που δεν υπήρχε τίποτα να δω, ξαφνικά υπάρχει ο ουρανός, είναι γαλανός. Κοίτα τι ωραίο καφέ που... Χωρίς νοητική προσπάθεια. Χωρίς προσπάθεια. Συνέβη. Και γι' αυτό το λέω. Αν δεν είχα δει πραγματικά, δεν θα πρότεινα και δεν θα αναφερόμουν σε τίποτα. Όχι, το αναφέρεις πάντα και το λες και έχει ενδιαφέρον. Ναι, είναι. Οτιδήποτε μπορεί να δώσει μια
προοπτική έχει ενδιαφέρον. Προοπτική. Αυτό που με μια φίλη μου, έτσι που έχει πολλά έτσι, ψυχικά και συναισθηματικά θέματα και ήρθε σε ένα διήμερο μόνο και από τότε μου λέει σαν να ξύπνησα την άλλη μέρα και η ζωή έχει προοπτική. Και αυτό μου λέει το νιώθω, δεν το σκέφτομαι. Ναι, γιατί στο πένθος, όπως και στην ψυχική ασθένεια, χάνεις την προοπτική. Ακριβώς. Ναι, και αν βυθιστείς, αν μείνεις εκεί και βυθιστείς, μετά όσο περνάει ο καιρός δεν υπάρχουν και ελπίδες να βγεις από αυτό. Ναι, δυσκολεύει περισσότερο. Η αλήθεια είναι αυτή. Βρίσκεις σε αυτό το μαύρο, βρίσκεις μια Μετά βουλεύεσαι. οικειότητα. Ναι. Ναι. Μετά όσο μπαίνεις, βουλεύεσαι. Ναι, η προοπτική Δεν είναι χάνεται. εύκολο να... Και η οπτική να χάνεται τη και η δεις. προοπτική χάνεται. Και ναι, αυτό γίνεται η καθημερινότητά σου, αυτό γίνεται η κατάστασή σου. Οπότε οτιδήποτε έχει προοπτική, Ναι, καλό είναι να το δοκιμάσει ένας άνθρωπος. πολύ καλό. Και το ξαναλέω τώρα, λέγεται Body Mirror System. Είναι ένα σύστημα που ανακάλυψε ο Μάρτιν Μπρόφμαν, που ένας Αμερικανός, έχει πεθάνει, πριν λίγα χρόνια πέθανε, που του είπαν έχεις καρκίνο τελευταίου σταδίου, έχεις 2 μήνες ζωής και αποφάσισε κατευθείαν ότι όσο χρόνο έχει θα προσπαθήσει, συλλέγοντας πληροφορίες για έτσι ενεργειακών θεραπείων και τσάκρα και αυτά και διαλογισμού και έκανε ένα δικό του σύστημα για τον εαυτό του μόνο, για κανέναν άλλον. Στην αρχή, όταν μετά από 6 μήνες ξαναπήγε στο νοσοκομείο, γιατί έζησε 6 μήνες, όχι 2 που του είχαν πει, δεν ανίχνευσαν πουθενά καρκίνο. Πουθενά. Και μετά από αρκετό καιρό, οι φίλοι, οι γνωστοί και τα λοιπά, του είπαν φτιάξε ένα σύστημα. Κάποιοι να το διδάξουν αυτό το πράγμα, δεν είναι. Και έτσι έρχονται οι ξένοι δάσκαλοι και στην Ελλάδα. Στην ουσία βοηθάει κανείς τον εαυτό του. Αυτό λες. Ναι. Ο ίδιος βοήθησε τον εαυτό Ακριβώς. του. Ακριβώς. Έχουμε απίστευτη δύναμη, δεν το ήξερα. Το έλεγε ο Χριστός, βέβαια, αλλά ποιος τον άκουγε επί της ουσίας. Πραγματικά, δηλαδή, φτάνει κανείς εμπειρικά, δηλαδή και το πιο απλό να έχεις άσθμα και τώρα να μην έχεις, ας πούμε, μέσα από μια θεραπεία. Λες, οκ, κάποιος τα είχε πει όλα αυτά. Αλλά δεν ασχοληθήκαμε με αυτό, ασχοληθήκαμε με πρέπει, με αμαρτίες, με μαλώματα, δεν ασχολήθηκε κανείς με την ουσία. Δεν βόλευε. Μάλλον γι' αυτό. Για κάποιο λόγο. Για κάποιο λόγο. Ένας γονιός που χάνει το παιδί του. Και εγώ βάζω το χάνει γιατί εγώ έτσι το βιώνω. Τον έχασα το γουστί. Δηλαδή ξαφνικά χάθηκε. Όντως χάθηκε. Δεν του πω καληνύχτα και μετά τον ξαναείδα στο φέρετρο. Χάθηκε. Γι' αυτό και επιμένω στο χάθηκε. Ακόμα προς το παρόν, δεν ξέρω. Ένας γονιός που χάνει λοιπόν το παιδί του. Τι μπορεί να κινητοποιήσει μέσα του, ποια δύναμη, τι μπορεί να βρει μέσα του για να βοηθήσει τον εαυτό του. Εγώ αυτό που είπα. Ανοίχτηκα στην αγάπη, ήθελα αγκαλιές, ήθελα φροντίδα, ήθελα να μιλάω γι' αυτό και όσο μιλούσα κάτι γινόταν. Βοηθήθηκα ενεργειακά, βοηθήθηκα διευρύνοντας το πνεύμα μου, την αντίληψή μου για το θάνατο, για αυτά, αλλά αυτά που λέω μου ήρθαν σαν επιβιωτική ανάγκη να τα κάνω. Δεν είναι ότι διάβασα κάπου κάντε αυτό και ό,τι τέτοια διάβαζα δεν. Αυτά που λέω ήταν πώς θα φάμε, πώς θα πιούμε νερό. Ίσως θα μπορούσα να πω να ακούσει κανείς την ανάγκη του. Αυτό. Τι μου έρχεται τώρα να κάνω, να πάω μια βόλτα μόνη μου στα δέντρα, ξέρω εγώ. Τι μου έρχεται τώρα να πάω να αγκαλιάσω τη μάνα μου, δεν ξέρω. Μήπως να ακούω, αυτό θα μπορούσα να πω. Και αν θες να πεθάνεις, αυτό που σου έρχεται να πεθάνεις. Κάποιοι πεθάνουν. Ναι, όντως. Κάποιοι πεθάνουν. Δεν έχω άποψη γι' αυτό. Ούτε έχεις να προτρέψεις κάτι. Δεν έχω άποψη. Ακόμα δεν είμαι σε θέση να έχω άποψη. Τι είναι καλύτερο, τι πρέπει, για να βοηθηθεί κάποιος να μην αυτοκτονήσει, ας πούμε, έτσι. Ναι. Το μόνο που μπορώ Ή να να μην πω... αφαιθείς. Το μόνο που μπορώ να πω είναι αυτά που συνέβησαν εμπειρικά σε μένα.
Τώρα έχω αρχίσει και μεταφράζω ένα βιβλίο. Είναι μια γυναίκα που είχε μεταθανάτια εμπειρία και μάζεψε σε ένα βιβλίο ό,τι μέθοδοι υπάρχουν έτσι ώστε να σε πείσουν ότι δεν είναι το τέλος. Υπάρχουν. Πολλές. Και κάποιος τα μάζεψε. Ναι. Okay. Και λέγεται το βιβλίο «Δεν υπάρχει θάνατος». Έτσι, εντάξει. Ναι. Και έχει όλα αναλυτικά και πάρα πολύ ωραία γραμμένα. Αυτό το βιβλίο πρέπει να το προωθήσουμε μόλις θα τελειώσεις. Εντάξει, ναι, βέβαια, φυσικά. Βάλ το σπίντον. Θα το κάνω και μάλιστα θα το τρέξω και μετά τώρα που το συζητάμε μου ήρθε περισσότερη διάθεση. Ό,τι βοήθεια θες να μας πεις. Δεν το ξέραμε. Δεν το έχεις πει στην ομάδα, δεν το έχω ακούσει εγώ. Και ψάχνουμε και ανθρώπους που θέλουν να κάνουν δωρεά έτσι σε διάφορα πράγματα που θέλουμε να κάνουμε σαν ομάδα και μεταφράσεις και να εκδώσουμε το βιβλίο, γιατί ποιος εκδότης θα ενδιαφερθεί γι' αυτό. Εντάξει. Θα το χρηματοδοτήσουμε. Αυτό έκδοση δεν είναι θέμα. Ναι, αυτό έκδοση. Αλλά γενικά, αν υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να βοηθήσουν και οικονομικά, να κάνουμε και άλλες μεταφράσεις, να κάνουμε και άλλες ομάδες, γιατί μπορεί μία ψυχολόγος να πληρώνονται και άλλοι άνθρωποι να οργανώσουν ομάδα πενθούντων συντρόφων ή αδερφών ή δεν ξέρω τι. Το λέμε τώρα εδώ και αυτό το θέλουμε. Ναι, η ιδιωτική πρωτοβουλία θα μας σώσει. Ναι, φυσικά. Ναι, για μένα είναι απόλυτα σίγουρο αυτό και it's okay. Ισχύει. Και it's okay, σωστά. Εσύ τι θα έλεγες γι' αυτό, τι κινητοποιεί, τι μπορεί να κινητοποιήσει ένα γονιό μέσα του για να επιβιώσει, για αρχή ίσως. Κοίταξε, για αρχή αυτό που με βοήθησε πολύ, πέρα από αυτό, στάνταρ, η αγάπη που πήρα, η αγάπη που ένιωθα ότι υπήρχε για το παιδί μου και η αγάπη δεν τελειώνει. Μετουσιώνεται και γίνεται και πιο δυνατή. Στην αρχή λοιπόν ήταν η αγάπη. Μετά είναι η πεποίθηση και ακόμα το πιστεύω πολύ βαθιά μέσα μου ότι ο θάνατος δεν είναι το τέλος. Ότι συνεχίζουμε να υπάρχουμε. Δεν σταματάμε. Οπότε με αυτό σαν αφετηρία εμένα με βοηθάει πάρα πολύ. Εγώ με βοήθησε πολύ, θα το πω. Εδώ ένα βιβλίο που διάβασα, το είχα διαβάσει πριν πεθάνει ο Νικηφόρος. Το ξαναδιάβασα εννοείται. Είναι τα ταξίδια της ψυχής του Μάικλ Νιούτον. Αυτός είναι ένας Αμερικάνος νευροψυχίατρος τέλος πάντων, που μέσω της ύπνωσης που υποβάλλει τους ασθενείς του, βαθιά ύπνωση, αρκετά βαθιά ύπνωση, του άρχισε να μπαίνει σε σημεία του τι γίνεται αφού πεθάνουμε, μεταξύ των ζώων, τι συμβαίνει και όλα αυτά. Εμένα αυτό το βιβλίο με βοήθησε πάρα πολύ. Και σιγά σιγά είναι αυτό που έχω οδηγηθεί να πιστεύω ότι σας λέω, ο θάνατος δεν είναι τέλος, είναι αλλαγή κατάστασης. Με βοηθάει πάρα πολύ. Συν η βοήθεια που μου δίνει ο Νικηφόρος. Εγώ το έχω ξαναπεί αυτό, ότι και το πιστεύω και το νιώθω, ότι με βοηθάει πάρα πολύ το παιδί μου. Να είμαι εδώ σήμερα, να σας μιλάω και να είμαι καλά, θα πω. Δεν με έχει αφήσει. Αυτό το λες και εσύ, Μυρτώ, για το Χρήστο, ότι σε καθοδηγεί. Ναι, και μάλιστα έχω μια αίσθηση εδώ αριστερά στον ώμο από τις πρώτες μέρες που δεν την είχα ποτέ ζωή μου. Είναι σαν ηλεκτρισμός μέχρι τη σπονδυλική στήλη και φυσικά τώρα πια το παρατηρώ και είναι σε στιγμές που είναι πολύ σημαντικές για μένα. Είναι σαν κάποιος να έρχεται και να μου λέει είμαι εδώ. Είναι σαν ένα χέρι. Παρατηρώ. Και για μένα έτσι είναι. Και αφού είναι έτσι για μένα, έτσι είναι. Ναι, και είναι απίστευτο δηλαδή πως εντάξει, τα παιδιά μας είναι τόσο απλόχερα και τόσο έτσι, δεν μου έρχεται η λέξη τώρα. Γενναιόδωρα, μπράβο, ναι, με τα δώρα και τα σημάδια. Σε σημείο που και άνθρωποι που δεν τα πιστεύουν αυτά και είναι πολύ έτσι, τα αμφισβητούν πολύ, να γίνονται μάρτυρες καταστάσεων και πραγμάτων τα οποία δεν μπορούν τελικά να τα αμφισβητήσουν.
Εγώ έχω Δηλαδή, βιντεοσκοπήσει και κάτι, αλλά δεν θέλω να το πω εδώ. ναι, όχι, Εντάξει, είναι το απίστευτο. βιντεοσκόπησα, δεν γινόταν. Ήθελες αποδείξεις να τις θυμάσαι. Λέω αυτό θα νομίζω το είδα στον ύπνο μου. Ότι το φαντάστηκα, είμαι τρελή κτλ. Ναι. Ναι, και εγώ με τα σημάδια που ήμουν τελείως. Εντάξει. Αν μου το έλεγες πριν 7 μήνες, θα έλεγα εντάξει, οκ, έλα. Χρήσωσε το Ναι. χάπι σου. Δεν θα στο χαλάσω. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι και ο Κώστης υπήρξε γενναιόδωρος με τα σημάδια του. Τώρα βαρέθηκε λίγο γιατί μου εντάξει, αν ζούσε και το αμφισβητούσα τόσο, θα μου έλεγε εντάξει, παράτα με. Νομίζω μου λέει το και τώρα, εντάξει, παράτα με, τι άλλο να κάνω, ξέρω εγώ, άμα δεν έχεις πιστεί. Οκ. Ναι. Έχουν ενδιαφέρον τα σημάδια. Ειδικά για κάποιον δύσπιστο και ορθολογιστή. Θα ήθελα να αναφέρω κι άλλο ένα βιβλίο που υπάρχει και το δικό σου που είπες στα ταξίδια της ψυχής και άλλο ένα που είναι μεταφρασμένο στα ελληνικά και μπορεί κάποιος να ανατρέξει εύκολα. Λέγεται «Ο παράδεισος υπάρχει» Α, ναι. του Dr. Alexander, κάπως λέγεται, δεν θυμάμαι, ένας νευροχειρουργός που είχε Και αυτός είχε μεταθράτεια. Ο ίδιος είχε πέσει σε ο κόμμα. ίδιος σε κόμμα και θεωρεί το νεκρό το εγκέφαλος εντελώς. Ναι, Δηλαδή, οι γιατροί μίλησαν για θαύμα μετά. Ότι αυτός ο απόλυτα άνθρωπος θαύμα. επανήλθε και ήταν φυσιολογικός. Περιμέναν ότι θα πεθάνει, μετά περιμέναν ότι θα Θα γίνει φυτό. ξυπνήσει από το κόμμα και θα είναι ανάπηρος, ναι. Απόλυτα φυτό, καμία Ναι, σχέση. Και ναι. ξύπνησε κανονικότατα. Και έχει και πολλά πράγματα να μας πει. Πάρα πολλά. Ναι. Όπως αυτό το ότι τον ξερνάει, γούσε και ο καθοδηγητής του στον Παράδεισο, ας πούμε, εκεί που ήταν μια γυναίκα και μετά από χρόνια η βιολογική του οικογένεια, γιατί ήταν υιοθετημένος, όταν πήγε και τους βρήκε, του είπαν να σου δείξουν μια φωτογραφία της αδερφής σου, που έχει πεθάνει όμως μερικά χρόνια. Και ήταν αυτή η γυναίκα που τον καθοδηγούσε σε αυτή την εμπειρία. Εντάξει, Εγώ, να ξέρετε, το πούμε ναι, κι αυτό. θα ακούω αυτό και λέω «Wap». Εντάξει. Δεν έχω διαβάσει πολλά, η αλήθεια είναι. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ ακόμα τόσο πολύ. Αυτό που μου πρότεινε ο ψυχολόγος μου και ήταν η αυτοβιογραφία ενός γιόγκι, το Ναι. διάβασε ο αδερφός μου, ο οποίος και αυτός είναι έτσι για μένα, και μου λέει δεν ξέρω, το διαβάζω, νιώθω σαν φως, νιώθω ηρεμία. Εγώ λίγο ξεκίνησα να το διαβάζω, ένιωσα ότι διαβάζω τύπου Άγιο Παΐσιο και απλά είναι σε μέρη που δεν τα ξέρω, με ονόματα πάρα πολύ δύσκολα γιατί είναι τύπου Ινδικά, όλα αυτά έτσι από την Ινδία. Με μπέρδεψε περισσότερο. Θα το διαβάσω κάποια στιγμή. Όλα αυτά είναι καλό να διαβαστούν από κάθε άνθρωπο που βρίσκεται σε ένα πένθος και σιγά σιγά ψηλαφεί το πένθος του και τη ζωή χωρίς το παιδί. Ναι. Εγώ μια συμβουλή έχω να δώσω. Τι νομίζω φτάνουμε και στο τέλος τώρα. Σωστά. Να έχουν τα μάτια τους, τα αυτιά τους και την καρδιά τους ανοιχτή. Να βλέπουν τα σημάδια. Γιατί σε όλους πάνε. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ας αρχίσουν να παρατηρούν. Αλλά πρέπει να έχεις λίγο ανοιχτή καρδιά. Και να μην είσαι πολύ έτσι κλειστός και απόλυτος. Και καμιά φορά ίσως και λίγο υπομονή. Έτσι. Μπορεί να έρθουν λίγο πιο αργά τα σημάδια. Εγώ από την πρώτη μέρα. Εσύ. Κι εγώ. Από την πρώτη μέρα. Δεν έρχονται αργά τα σημάδια. Αργείς να τα δεις εσύ. Ναι, ας γίνουν λίγο πιο παρατηρητικοί. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην στέλνει κάποιο σημάδια. Μα μια απάντηση που κάτι σκέφτεσαι και θα ακούσεις ένα τραγούδι του στίχους ενός κομματιού. Κάτι θα σου... Είναι απίστευτο. Και πράγματα, να μην πω τώρα τι έχει συμβεί, γιατί σου λέω, ίσως, ξέρεις, αυτό λογοκρίνομαι. Είναι πράγματα δηλαδή που λες πώς έγινε τώρα αυτό. Ναι, ισχύει. Μυρωδιές, πολύ έντονα. Τον πρώτο καιρό είναι πολύ... Ναι, τον πρώτο καιρό είναι μυρωδιές. Μετά λιγοστεύουν, νομίζω, αλλά τις πρώτες μέρες, εκεί που σε άσχετα σημεία, μύριζε ένα πράγμα, μια πολύ ωραία μυρωδιά. Σαλιβάνι, ερχότανε και έφευγε. Με τα αγαπημένα τους τραγούδια. Αυτό είχα και εγώ σαν εμπειρία, την αισθητική τουλάχιστον, ναι. Πάρα πολλά πράγματα. Ενδιαφέρον. Πάρα πολλά πράγματα. Και άλλα πολλά, πολύ πιο σημαντικά και μεγάλα, τα οποία επίτηδες δεν λέω τώρα. Ναι, κάποια είναι μόνο για μας. Ναι. Και δεν χρειάζεται να μπερδέψουμε και τους ανθρώπους, γιατί ο καθένας θα δει τα δικά του, ακριβώς. ανάλογα με τη σχέση που είχε με το παιδί του, με την προσωπικότητα του παιδιού του ίδιου.
την ηλικία. Βέβαια. Εσύ, Μύρτο, τι θα ήθελες να πεις έτσι, σε μια μαμά, ένα μπαμπά που σ' ακούει αυτή τη στιγμή και είναι στην αρχή ή στο πρώτο κομμάτι του πένθους ή και πιο μετά? Ή να φτιάξει εκεί που είναι ή να μπει σε ομάδες. Μμ. Αυτό είναι το πρώτο. Μμ. Να είναι με ανθρώπους που τον καταλαβαίνουν εύκολα, αβίαστα. Αυτό. Και αυτό το κοινωνικό πένθος που συζητάγαμε κατά καιρούς και το τι θα σου πει ο άλλος, ο κάθε άλλος, που μπορεί να σου πει κάτι που νομίζω ότι μπορεί να βοηθήσει. Θα σου πει αυτά που ίσως να έλεγες κι εσύ αν δεν ήξερες. Μμ. Δηλαδή, πήγαινε εκεί που θα σε νιώσουν. Και που θα ξέρουν τι να πούνε ή τι να μην πούν. Βρες αυτούς. Εκεί που είναι εύκολα. Εκεί που νιώθεις καλά, Ναι. όχι εκεί που πρέπει να είσαι, Ακριβώς. γιατί δεν ξέρω γιατί. Για την οικογένεια, ας πούμε, και Εντάξει. πρέπει να είσαι εκεί. Μπορεί και η οικογένεια να μην σε βοηθάει πολλές φορές. Βεβαίως. Φυσικά. Φυσικά. Πριν κλείσουμε, μήπως πρέπει να ξαναπούμε για την ομάδα, πού βρισκόμαστε, πότε, Βεβαίως. κάθε πότε. Και το τηλέφωνο. Να τα πω εγώ. Ναι. Κάθε Σάββατο 5 με 7 στη Βίλα Δροσίνη στην Κηφισιά. Υπάρχει ψυχολόγος. Η πόρτα είναι ανοιχτή για οποιοδήποτε γονιό και το τηλέφωνο είναι 6977 25 22 92. Αυτό. Και αν κάποιος δεν θέλει να πάρει για κάποιο λόγο του έρθει να έρθει, ας έρθει. Βεβαίως. Βεβαίως. Δεν υπάρχει θέμα. Θέλετε να πούμε κάτι άλλο για σήμερα, να προσθέσετε κάτι? Εγώ αυτή τη στιγμή όχι. Νομίζω ότι ήτανε... Έτσι είχα πολύ ταραχή σήμερα όλη μέρα μέχρι να ξεκινήσουμε. Είχα ταχυπαλμία, έτσι, ότι θα βουτήξω σε όλες τις λεπτομέρειες αυτής της διαδρομής. Αυτή τη στιγμή νιώθω ότι μου έκανε καλό. Νιώθω ανάλαφρη. Νιώθω ότι έστω και μία λέξη από ό,τι είπα να βοηθήσει μισό του μισού έναν άνθρωπο άξιζε τον κόπο. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρά, Αυτό είναι αλλά και εσένα, χαρά. Καλλιόπη. Αυτό είναι το σημαντικό. Κάποιος να βγει λίγο, να πάρει λίγο ανάσα από αυτό τον ωκεανό που τον πνίγει αυτή τη στιγμή, όπως και όλους μας, και να ξαναβουτήξει και να βρει την επόμενη ανάσα και σιγά σιγά να βρίσκει τις ανάσες του, αν αυτό είναι που χρειάζεται. Ακριβώς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσταν εδώ για να μιλήσουμε εμείς για αυτό που δεν μιλάει κανείς, για το θάνατο των παιδιών μας.